Βοτανική ονομασία του φυτού Salvia officinalis. Ελληνική ονομασία Σάλβια η φαρμακευτική. Έχει όμως και πολλές λαϊκές ονομασίες ανάλογα με την περιοχή, όπως αλιφασκιά, φασκόμηλο, μοσχακίδι, σάλβια, σφάκα, χαμοσφάκα, μιλοσφακιά, φουσκομηλιά, σαρκοθρόφι, καυλόχορτο, ελελίφασκος, βουτυρόχορτο. Το φασκόμηλο είναι θάμνος αϊθαλής, πολυετής, ύψους από 50 μέχρι 80 εκατοστά. Έχει φύλλα επιμήκη, οειδή, λογχοειδή, γκριζοπράσινα. Τα άνθη μπορεί να είναι κίτρινα, κιανά, κόκκινα, ιώδη ή λευκά σε τσαμπιά. Η ανθοφορία γίνεται από τον Ιούνιο έως τον Ιούλιο και η συγκομιδή από τον Ιούλιο έως τον Αύγουστο. Το φασκόμηλο υπάρχει άφθονο στις μεσογειακές χώρες και ιδιαίτερα στην Ελλάδα, την Αλβανία, την πρώην Ιουγκοσλαβία και την Ιταλία. Σε αυτές τις χώρες φυτρώνει παντού, χωρίς ιδιαίτερες προτιμήσεις σε έδαφος. Ωστόσο, η πιο δυνατή και πιο μυρωδάτη ποικιλία φυτρώνει σε άγριες, ακαλλιέργητες περιοχές. Για να διατηρήσει το άρωμα και το χρώμα του, πρέπει να κοπεί τον Ιούνιο και να το ξεράνουμε σε σκιερό μέρος. Στη συνέχεια, φυλάσσεται σε γυάλινα βάζα που κλείνουν ερμητικά. Πολλοί το θεωρούν το ίδιο με το τσάι του βουνού, αλλά το λάθος είναι μεγάλο και σημαντικό, διότι οι ιδιότητες τους διαφέρουν όπως άλλωστε και η γεύση τους. Το φασκόμηλο είναι βότανο γνωστό από την αρχαιότητα. Υπάρχουν αναφορές ότι είναι πιθανό να καλλιεργήθηκε για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Από τους αρχαίους χρόνους γινόταν χρήση του βοτάνου όχι μόνο στην ιατρική, αλλά και στη μαγειρική. Στις περισσότερες μεσογειακές χώρες, το φασκόμηλο υπήρξε δημοφιλές ως αρτηματικό βότανο για την ισχυρή και έντονη γεύση του, ειδικά σε κρέας και πουλερικά. Οι αρχαίοι μας πρόγονοι χρησιμοποιούσαν το φασκόμηλο στα δαγκώματα των φιδιών, κυρίως όμως ως γενικό τονωτικό του μυαλού και του σώματος. Επίσης, οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποιούσαν το φασκόμηλο για την περιποίηση των πληγών με φρέσκα φύλλα σε μορφή κομπρέσας, για την αύξηση της γυναικείας γονιμότητας, αλλά και σε άλλες περιπτώσεις. Γενικά, το χρησιμοποιούσαν σαν πολυφάρμακο. Το βότανο αυτό το θεωρούσαν ιερό και το είχαν αφιερώσει στο Δία. Ο Διοσκουρίδης, πατέρας της φαρμακολογίας, παρασκεύαζε υδατικό διάλειμμα του φυτού και το χρησιμοποιούσε ως αιμοστατικό για τον καθαρισμό πληγών και ελκών. Επίσης, χορηγούσε χυμό του φυτού σε θερμό νερό για τη βραχνάδα και το βήχα. Ο Πλίνιος ο Πρεσβύτερος κατέγραψε τις ευεργετικές ιδιότητες που παρουσίαζε το φυτό στη λειτουργία της μνήμης, αλλά και στην αντιμετώπιση δαγκωμάτων φιδιών. Χορηγούσε αφεψίματα με βραστό νερό ή κρασί με φασκόμηλο, αγιόκλημα, δενδρολίβανο, πεντάνευρο και μέλι για γαργαρισμούς, για τη θεραπεία πληγών στο λαιμό και το στόμα. Τόσο ο Διοσκουρίδης όσο και ο Γαληνός χρησιμοποιούσαν παρασκευάσματα του φυτού ως αιμοστατικά, διουρητικά, τονωτικά και αιμιναγωγά. Αναφορές έχουν γίνει και από τον Αέτιο και τον Ιπποκράτη που το εκθίαζαν ιδιαιτέρως. Οι Έλληνες και οι Ρωμαίοι αναγνώρισαν και αξιοποίησαν στο έπακρο τις πολλές θεραπευτικές ιδιότητες του φασκόμηλου. Θεωρώντας το ιερό φυτό, οι Ρωμαίοι ανέπτυξαν ένα ειδικό τελετουργικό ακόμα και για το μάζεμά του. Και οι δύο αυτοί πολιτισμοί εκμεταλλεύτηκαν επίσης τον χρηστικό του σκοπό ως συντηρητικό κρέατος, μια παράδοση που συνεχίστηκε μέχρι την προψυγείου εποχή. Οι Ρωμαίοι το ονόμαζαν ιερό φυτό, το χρησιμοποιούσαν σε τελετές και το θεωρούσαν φυτό της Αθανασίας. Οι γιατροί της σχολής του Σαλέρνο πίστευαν ότι όποιος έχει στο σπίτι του φασκόμηλο δεν φοβάται το θάνατο. Οι χρήσεις του φυτού στην παραδοσιακή αρχαία ελληνική ιατρική διαδόθηκαν και στην Ινδία, όπου τα φύλλα του φασκόμηλου χρησιμοποιούνται επίσης ως άφισο και σε λοιμώξεις του φάρυγγα και της στοματικής κοιλότητας.
Στην Αίγυπτο πιθανολογείται ότι χρησιμοποιούσαν το φασκόμηλο από το 6.000 π.Χ. Οι Άραβες γιατροί του 10ου αιώνα πίστευαν ότι προήγαγε την αθανασία και αύξανε την πνευματική οξυδέρκεια. Στο Μεσαίωνα το χρησιμοποιούσαν κατά της δυσκολιότητας, της χολέρας, των κρυολογημάτων, των πυρετών σε προβλήματα του σηκωτιού και σε επιληψία. Τον 14ο αιώνα πίστευαν ότι το φασκόμηλο προήγαγε την αθανασία και βοηθούσε στην πνευματική οξυδέρκεια. Την ίδια εποχή οι Ευρωπαίοι το χρησιμοποιούσαν για να προστατευτούν από τη μαγεία. Όπως αναφέρει ο σπουδαίος Γάλλος βοτανοθεραπευτής Maurice Messeguet, στη μεγάλη επιδημία πανούκλας που είχε εξαπλωθεί στην Τουλούζη το 1630, μερικά κλεφτρόνια καταλύστευαν τα πτώματα όσων πέθαναν από πανούκλα, χωρίς να φοβούνται ότι θα πέθαναν και οι ίδιοι από αυτή τη μεταδοτική αρρώστια. Όταν τελικά τους συνέλαβαν, τους χάρισαν τη ζωή, αν και αρχικά είχαν καταδικαστεί σε θάνατο. Ο λόγος, γιατί ως αντάλλαγμα τα κλεφτρόνια αποκάλυψαν τη συνταγή, χάρη στην οποία βοηθήθηκαν ώστε να αποφύγουν την ασθένεια. Η συνταγή αφορούσε ένα έγχημα που έγινε γνωστό ως ξύδι των 4 ληστών και ήταν ένα μείγμα κυρίως από θυμάρι, φασκόμηλο, δέντρο-λίβανο και λεβάντα. Η συμβολή του Καρλομάγνου στην καλλιέργεια του φασκόμηλου ήταν σημαντική. Είχε διατάξει να φυτεύεται το φασκόμηλο σε λαχανόκηπους και στους κήπους στα μοναστήρια. Οι Γάλλοι ονομάζουν το φασκόμηλο ελληνικό τσάι. Και οι Άγγλοι από τα τέλη του 16ου αιώνα κάνουν αναφορές για τη δράση του φασκόμηλου, υποστηρίζοντας ότι είναι καλό για το κεφάλι και πως επιταχύνει τη λειτουργία του νευρικού συστήματος και της μνήμης. Όσο για τους Ιάπωνες, αλλά και τους ηθαγενείς Ινδιάνους της Αμερικής, η χρήση του φασκόμηλου τους ήταν ήδη γνωστή. Η σύγχρονη επιστήμη, εδώ και λίγα χρόνια, έχει αρχίσει να επιβεβαιώνει τις αρχαίες χρήσεις του φασκόμηλου τόσο ως φάρμακο, όσο και ως συντηρητικό. Έχει αποδειχθεί ότι το φασκόμηλο περιέχει ενώσεις που μπορούν να διατηρήσουν τα τρόφιμα συντηρημένα και να χρησιμεύσουν ως ισχυρά αντιοξυδωτικά. Το φασκόμηλο έλαβε τον διακεκριμένο τίτλο του βοτάνου της χρονιάς το 2001 από τη Διεθνή Ένωση Βοτάνων. Τα κύρια φαρμακευτικά συστατικά του φασκόμηλου είναι αιθέριο έλαιο, που περιέχει 30% θουιόνι και 15% κινεόλι, καμφορά και β-πινένιο, τανίνες, πικροί παράγοντες, τερπένια, φλαβονοειδή και φαινολικά οξέα. Οι δραστικές ουσίες βρίσκονται στα φύλλα, τα οποία πρέπει να φυλάσσονται προστατευμένα από το φως και την υγρασία όμως. Όσο για την αποθήκευση των κομμένων φύλλων, δεν πρέπει να υπερβαίνει τους 18 μήνες. Το τσάι των φύλλων του φυτού χρησιμοποιείται ως τονωτικό, αντιδιαρροϊκό, αντιβακτηριακό, αντισηπτικό, καρδιοτονωτικό και σπασμολυτικό. Χορηγείται για την αντιμετώπιση των τραυματισμών, των αφθών, της φαρυγγίτιδας και της ουλίτιδας. Λόγω της ιστρογονικής δράσης του είναι αποτελεσματικό στη θεραπεία της αμινόριας, της δυσμινόριας και της λευκόριας. Επίσης, ως τονωτικό του νευρικού συστήματος, συνιστάται κατά των νευρικών διαταραχών, της κατάθλιψης, του ηλίγκου, των νευραλγιών και υπέρ της βελτίωσης της μνήμης. Ενισχύει την οξυδέρκεια. Όσο για το έγχημά του, δρά κατά της ακμής, των μολύνσεων, των πληγών, των τραυμάτων, της αλοπαικίας και των μυϊκών κραμπών. Λόγω της διαγερτικής του δράσης, θα πρέπει να αποφεύγεται από εγγύους, υπερτασικούς και παιδιά. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα.
Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούργιο βίντεο.